Σήμερα θα πούμε μια ιστορία. Την ιστορία της AgroTeam, μιας εταιρείας που γεννήθηκε στην κυριολεξία μέσα από τις δυσκολίες, έχοντας όμως ως θεμέλιο την αγάπη για τη γη. Ας δούμε λοιπόν πώς η ομαδική δουλειά και το πάθος μπορούν να μετατρέψουν μια τεράστια πρόκληση σε ευκαιρία. Όλα ξεκινάνε λοιπόν στο περιθώρι της δράμας πίσω στο 2017. Ήταν μια χρονιά πραγματικά πολύ δύσκολη για τους παραγωγούς της περιοχής, μια χρονιά όμως που όπως αποδείχτηκε λειτουργήσε ως καταλύτης για κάτι εντελώς καινούριο. Αλλά ξέρετε, αυτή η δύσκολη περίοδος δεν ήταν το τέλος, κάθε άλλο. Έγινε η αφορμή για μια ριζική αλλαγή, για μια νέα αρχή. Ήταν ακριβώς εκείνη η στιγμή που γεννήθηκε η ιδέα της AgroTeam, μετατρέποντας στην πράξη την πρόκληση σε ευκαιρία. Λοιπόν, για να καταλάβουμε πρέπει να ξεκινήσουμε από την καρδιά όλης της δουλειάς τους. Την περίφημη πατάτα κάτω νευροκοπίου. Ένα προϊόν που, ας μην γελιόμαστε, είναι σημείο αναφοράς για όλη την Ελλάδα. Αυτή η πατάτα, λοιπόν, έχει τη σφραγίδα POP, δηλαδή προστατευόμενη ονομασία προέλευσης. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι απλώς ένας τίτλος, ένας όρος, είναι μια εγγύηση. Μια εγγύηση ότι η μοναδική ποιότητα του προϊόντος είναι άμεσα, άρεκτα συνδεδεμένη με αυτόν τον συγκεκριμένο τόπο. Και εδώ έρχεται το μεγάλο ερώτημα. Πώς το καταφέρνει αυτό η AgroTeam? Πώς διατηρεί αυτή την εξαιρετική ποιότητα, χρόνο με τον χρόνο? Υπάρχει κάποια συνταγή? Κοιτάξτε, η βάση όλων είναι τα δώρα που δίνει απλόχερα η ίδια η φύση. Το μικροκλίμα της περιοχής είναι πραγματικά μοναδικό. Το μεγάλο υψόμετρο, το καθαρό νερό, όλα αυτά μαζί συνθέτουν τις απόλυτα ιδανικές συνθήκες που δίνουν στην πατάτα αυτή την ξεχωριστή γεύση και την υφή της. Βέβαια, η AgroTeam δεν αφήνει τίποτα μα τίποτα στην τύχη. Συνδυάζει αυτά τα φυσικά πλεονεκτήματα με μια διαδικασία σχολαστική, από την αυστηρή καλλιέργεια και τις διεθνείς πιστοποιήσεις μέχρι την απίστευτα προσεκτική διανομή, κάθε βήμα, κάθε στάδιο είναι απολύτως κρίσιμο. Για να το πάμε ένα βήμα παραπέρα, η εταιρεία ακολουθεί αυστηρότατα διεθνή πρότυπα. Μιλάμε για το ISO 22000 για την ασφάλεια των τροφίμων και το Global GAP για την πλήρη ιχνηλασιμότητα. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι για κάθε παρτίδα γνωρίζουν τα πάντα. Από ποιο χωράφι ήρθε μέχρι σε ποιο ράφι κατέληξε. Όμως, ξέρετε, πέρα από την πατάτα, πέρα από το ίδιο το προϊόν, η μεγαλύτερη δύναμη της εταιρείας κρύβεται στους ανθρώπους της. Ας δούμε λοιπόν πώς η ομάδα έγινε ο πυρήνας όλης της επιτυχίας. Φυσικά ο δρόμος δεν ήταν στρωμένος με ροδοπέταλα. Εννοείται πως υπήρχαν εμπόδια. Ειδικά σε ένα αγροτικό περιβάλλον που αλλάζει διαρκώς, η προσαρμογή ήταν και είναι το α και το ω. Και ξέρετε ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετώπισαν? Ήταν ακριβώς αυτό. Η ενίσχυση της ομαδικότητας και της συνεργασίας. Το να πιστούν όλοι ότι ναι, μαζί είναι πιο δυνατοί. Και αυτή η φράση που έρχεται από την ίδια την ομάδα, νομίζω τα λέει όλα. Αποκαλύπτει μια βαθιά πεποίθηση ότι η συνεργασία δεν είναι απλώς μια καλή ιδέα, αλλά ο μόνος δρόμος προς το μέλλον. Έχοντας λοιπόν αυτό το θεμέλιο, την ομαδικότητα, η AgroTeam κοιτάζει συνέχεια μπροστά. Πάντα προς το μέλλον. Και τι σημαίνει κοιτάζει μπροστά? Σημαίνει ότι επενδύει ενεργά. Σε τι? Σε σύγχρονα τεχνολογικά εργαλεία, σε καινοτόμες καλλιεργητικές πρακτικές. Δίνουν τεράστια έμφαση σε βιώσιμες λύσεις, όπως η έξυπνη διαχείριση του νερού, μειώνοντας έτσι το περιβαλλοντικό τους αποτύπωμα. Και όλη αυτή η προσέγγιση, η καινοτομία και η ομαδικότητα, αυτή είναι που τους έδωσε την όθηση να πάνε παραέξω. Από την ήδη ισχυρή τους παρουσία στην Ελλάδα, κατάφεραν να φτάσουν και σε διεθνείς αγορές, όπως η Βουλγαρία και η Ρουμανία. Και αυτή η δέσμευση στη συνεργασία δεν είναι απλά λόγια. Φαίνεται και από τη συμμετοχή τους στο δίκτυο GoPop, μια πρωτοβουλία που ενώνει παραγωγούς προϊόντων pop και πεγέ, δηλαδή προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης. Ακούστε τώρα τη φράση που το αποτυπώνει τέλεια. Είναι κάτι καινούριο για τα ελληνικά δεδομένα και θέλουμε να συμμετέχουμε. Ο ενθουσιασμός είναι ολοφάνερος, έτσι δεν είναι? Δείχνει το πάθος τους να είναι μέρος σε κάτι καινοτόμο, να ενώσουν δυνάμεις για την ανάδειξη των ελληνικών προϊόντων. Έτσι λοιπόν, σιγά σιγά φτάνουμε στον πυρήνα της φιλοσοφίας τους, στον πραγματικό κινητήρα πίσω από όλη αυτή την πορεία. Έχοντας δει τη διαδικασία, τους ανθρώπους, το όραμα, η ερώτηση παραμένει, τελικά ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας τους? Η απάντησή τους είναι τόσο απλή.
τόσο άμεση και τόσο μα τόσο δυνατή. Δεν υπάρχουν μυστικά, δεν υπάρχουν μαγικές συνταγές, μόνο πολλή δουλειά και πάνω απ' όλα αγάπη για αυτό που κάνουν. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη, έτσι, για το τέλος. Ίσως το πιο απαραίτητο συστατικό για την επιτυχία να μην είναι κάτι που μπορείς να φυτέψεις στο χώμα, αλλά κάτι που νιώθεις βαθιά μέσα σου. Μήπως, τελικά, η αγάπη για τη γη είναι η πιο ισχυρή πρώτη ύλη από όλες?